Λέγομαι Τάσος Τελόγλου, είμαι δημοσιογράφος, ο ίδιος είμαι παιδί παιδιών προσφύγων και από το 1989 με κάποια διαλύματα δουλεύω για την Καθημερινή. Η Καθημερινή εκδόθηκε το 1919 και ο εκδότης της, Γιώργος Βλάχος, ήταν από την αρχή πολύ κοντά στο Λαϊκό Κόμμα, ήταν αντιβενιζελικός δηλαδή. Αντιμετώπισε με μεγάλη επιφύλαξη τη Μικρασιατική εκστρατεία και στην αρχή θα ήθελα να μιλήσω για λίγο για αυτό το ζήτημα, γιατί νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό καθορίζει και τη στάση του αμέσως μετά τη Μικρασιατική καταστροφή. Ο Βλάχος λοιπόν ήταν αντίθετος με τη Μικρασιατική εκστρατεία και από αυτή την άποψη είχε διάφορες εκλεκτικές συγγένειες με ανθρώπους που έκαναν όμως την ίδια ανάλυση με τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Συγκεκριμένα με τον Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος κατά γενική ομολογία ήταν ο στρατιωτικός εκείνος με το μεγαλύτερο ταλέντο, τη μεγαλύτερη σχεδιαστική δυνατότητα και την ικανότητα να βλέπει μπροστά από τους βράχυπρόθεσμους στρατιωτικούς στόχους. Όταν ο Βενιζέλος έχασε τις εκλογές του 1920 και ανέλαβε ο Βασιλιάς και το Λαϊκό Κόμμα τις τύχες της Μικρασιατικής εκστρατείας, υπάρχει ένα περιστατικό το οποίο περιγράφει ο Βλάχος αρκετά χρόνια αργότερα με τα ίδια του τα χέρια, γράφοντας με τα ίδια του τα χέρια στην εφημερίδα Καθημερινή. Ο Βλάχος νοικιάζει ένα αυτοκίνητο, τα αυτοκίνητα δεν ήταν τόσα πολλά τότε στο λεκανοπέδιο της Αττικής και κατεβαίνει στο Φάληρο να δει το Μεταξά. Ο Μεταξάς του λέει ότι αυτή η εκστρατεία είναι αδιέξοδη, δεν θα οδηγήσει κάπου, εξαιτίας και του γεγονότος ότι είχαν απλωθεί πολύ οι γραμμές εφοδιασμού του ελληνικού στρατού και είχε ξεφύγει πια από την εντολή του που ήταν να διασφαλίσει την περιοχή γύρω από τη Σμύρνη και ότι στο τέλος περιμένει μια οδυνηρή ήττα τον ελληνικό στρατό. Προτείνει λοιπόν τότε ο Βλάχος στο Μεταξά να συνασπιστούν μεταξύ τους, αυτός με την γνώση του τη στρατιωτική και εκείνος με την πένα του τη δημοσιογραφική, ο Βλάχος δηλαδή, για να παρακινήσουν τους ηθήνοντες του Λαϊκού Κόμματος να σταματήσουν την εκστρατεία και να καλέσουν τα τρία σώματα στρατού που παλεύουν στη Μικρασία να γυρίσουν στην πατρίδα. Ο Μεταξάς το αρνείται αυτό και έτσι ο Βλάχος μένει μόνος του. Σε αυτή την ιδέα γυρνά ξανά και ξανά και καταφέρνει να δημοσιεύσει για πρώτη φορά με τέτοια μεγάλη σαφήνεια την άποψή του λίγο πριν την καταστροφή τον Αύγουστο του 1922. Συγκεκριμένα ξέρουμε από τον ίδιο ότι στις 13 Αυγούστου του 1922, όπως συμβαίνει και σήμερα καμιά φορά, τον καλεί ο Γούναρης στο σπίτι του, ο Πρωθυπουργός, και του εξηγεί, του δείχνει, του μιλάει για την κατάσταση και στη συνέχεια σε μια δεύτερη συνάντηση που γίνεται την ίδια μέρα, ο Γούναρης του δείχνει ή του μιλάει με λεπτομέρειες, αυτό δεν είναι εντελώς σαφές από τα ίδια τα γραπτά του Βλάχου, για το τηλεγράφημα του Αριστίδη Στεριάδη, του ανθρώπου δηλαδή που για λογαριασμό του ελληνικού κράτους διοικούσε τη Σμύρνη. Ο Στεριάδης προβλέπει σε αυτό το τηλεγράφημα στις 13 Αυγούστου του 1922 προβλέπει την ολοκληρωτική καταστροφή του ελληνικού στρατού και όσα επακολούθησαν. Ο Βλάχος σπέβδει και δημοσιεύει ίσως το πιο σημαντικό άρθρο της Καθημερινής στον 20ο αιώνα με την ανοιχτή επιστολή στο Χίτλερ, μόνο με αυτό μπορεί να παραβληθεί, το «Ήκαδε», δηλαδή γυρίστε σπίτι στη σημερινή γλώσσα. Η Ελλάς έχει την υποχρέωση να διαχυμάσει «Ήκαδε». Είναι η κεντρική ιδέα του άρθρου του Βλάχου. Πολλοί είπαν στη συνέχεια ότι ο Βλάχος με αυτό το άρθρο και με ένα άλλο που δανειζόταν την περίφημη φράση του Βίσμαρκ ότι τα Βαλκάνια δεν αξίζουν τα κόκαλα ενός Πομερανού στρατιώτη και στο οποίο έλεγε ότι η Μικρασία δεν αξίζει τα κόκαλα ενός Έλληνα στρατιώτη, με αυτό το άρθρο έριξε το ηθικό των ελληνικών στρατευμάτων και έπαιξε ρόλο στην τελική έκβαση του πολέμου. Αυτό δεν είναι ακριβές. Ήδη στις 14 Αυγούστου, όταν δημοσιεύεται το άρθρο, στη Σμύρνη θα διαβαστεί το 15 Αύγουστο του 1922, τα πάντα έχουν κρυφεί. Μετά την καταστροφή. Στις 28 Αυγούστου 1922,
στο παλιό αρχείο της Καθημερινής υπάρχει μία ανταπόκριση από το μέτωπο. Την υπογράφει ο Ηλίας Βουτιερίδης. Είναι η 8η μέρα από τις ενάρξεως της επιθέσεως. Ο τίτλος του δημοσιεύματος είναι «Η αιχμαλωσία του στρατηγού Τρικούπη, η επαύξηση του πένθους και της αγωνίας, ο εσμός των κατασκόπων, πώς εξεκενώθη το αφιόν Καραχισάρ». Η καταστροφή απέχει ένα διήμερο. Αμέσως μετά την καταστροφή και τον χειρισμό της κατάστασης της ανταλλαγής των πληθυσμών με τη συνθήκη της Λοζάνης από το Βενιζέλο, ο μεγάλος πληθυσμός που φτάνει στην Ελλάδα, τα 1,2 εκατομμύρια, είναι περίπου το 1/5 του πληθυσμού της χώρας, των παλαιοελλαδιτών θα λέγαμε, με μία έκφραση της αργό. Ο μεγάλος αυτός πληθυσμός πολιτικά βρίσκεται κοντά στο κόμμα των φιλελευθέρων και στο Βενιζέλο. Εξάλλου, αυτή η κατάσταση υπήρχε, δηλαδή της πολιτικής προσκόλλησης των προσφύγων στους φιλελεύθερους, υπήρχε και κατά την είσοδο των ελληνικών στρατευμάτων στη Σμύρνη, αλλά και πριν από αυτήν. Ο Βενιζέλος ήταν το απόλυτο πολιτικό είδωλο των προσφύγων. Η προσπάθεια του Βενιζέλου να ενσωματώσει τους πρόσφυγες στην καινούργια τους πατρίδα, στα αστικά κέντρα και στην περιφέρεια, στην Ήπεδρο, είναι συστηματική και αυτό του αναγνωρίζεται από τους πρόσφυγες στις αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις. Εάν κοιτάξει κανείς τα αποτελέσματα, για παράδειγμα, των εκλογών του 1928 στις γειτονιές της Αθήνας με μεγάλη προσφυγική παρουσία, όπως ο Βύρωνας, η Κεσαριανή, τα νότιο-ανατολικά προάστια, το κόμμα των φιλελευθέρων καταφέρει να συγκεντρώσει ποσοστά μεταξύ 90 και 93-94%. Αυτό είναι κάτι που ενοχλεί πολύ το Λαϊκό Κόμμα και ενοχλεί και τον Βλάχο, ο οποίος πιστεύει ότι, και το γράφει πολύ νωρίς αυτό, ότι πρέπει να δημιουργηθούν ξεχωριστοί εκλογικοί σύλλογοι των προσφύγων, ξεχωριστοί εκλογικοί κατάλογοι των προσφύγων, τους οποίους χαρακτηρίζει αδελφούς και εξαδέλφους σε πολλές περιπτώσεις, δεν τους αναγνωρίζει δηλαδή την πολιτική ισότητα των παλαιότερων Ελλήνων. Μπορούμε να πούμε ότι το κίνητρό τους αυτό, και αυτό είναι αρκετά σαφές, είναι το γεγονός ότι το συμπαγές αυτό πληθυσμιακό τμήμα δίνει τη διαφορά, δίνει την πλειοψηφία στο κόμμα των φιλελευθέρων και έτσι δεν επιτρέπει μετά το 1928 την παλινόρθωση της βασιλείας. Ο Βλάχος χαρακτηριστικά καλεί τους ομόφρονας και τους γηγενείς, σύμφωνα με τον Μαυροκορδάτο, να συσπηρωθούν γύρω από ένα κοινό αντιβενιζελικό ψηφοδέλτιο για να αντιμετωπίσουν τον βενιζελισμό και την προσφυγική του αγέλη. Γράφει στο άρθρο του στις 16 Ιουλίου του 1928 με τίτλο «Προς ομόφρονας». Οι πρόσφυγες καταγγέλλονται ως δέσμοι ψηφοφόροι που τόσο χάρη στον όγκο τους, γράφει Μαυροκορδάτος, όσο και χάρη σε καλπονοθείες στέρισαν τη γηγενή πλειοψηφία από την νόμιμη πολιτική της δύναμη και έκαναν εφικτό τον σφετερισμό της εξουσίας από τους βενιζελικούς. Καταγγέλλοντας ο Βλάχος την κατανομή των εδρών σε βάρος των αντιβενιζελικών επαρχιών, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι 350.000 γηγενείς Έλληνες στερούνται το δικαίωμα εκπροσώπησης στη Βουλή, ενώ οι πρόσφυγες θα στείλουν τριπλάσιους βουλευτές από όσους δικαιούνται. Σύμφωνα με την Καθημερινή, το 1926 ψήφισαν 60.000 ανύπαρκτοι σε εισαγωγικά πρόσφυγες, όπως απεδείχθη εκ της τελευταίας απογραφής, και η πολλαπλή ψηφοφορία προσφύγων σε μαζική κλίμακα στέρισε και θα στερήσει ξανά τους γηγενείς από την πλειοψηφία τους στην Αθήνα. Να πούμε ότι αυτό το μοτίβο δεν είναι κάτι καινούριο. Υπάρχει από το 19ο αιώνα στην ελληνική πολιτική συζήτηση, όταν ο διαχωρισμός των ανθρώπων γινόταν ανάμεσα σε αυτόχθονες και ετερόχθονες, όπου οι ετερόχθονες ήταν εκείνοι που ήρθαν
από περιοχές έξω από τη Ρούμελη και την Πελοπόννησο. Αυτή η εκλεκτική συγγένεια του βενιζελισμού με τον προσφυγικό κόσμο θα τελειώσει το 1930, θα αρχίσει να φιλορροεί το 1930, όταν ο Βενιζέλος υπογράφει τη συνθήκη της Άγκυρας, με την οποία συμψηφίζει τις απαιτήσεις του προσφυγικού κόσμου με τις απαιτήσεις των μουσουλμάνων Οθωμανών που έχουν φύγει από την Ελλάδα με κατεύθυνση τη Μικρά Ασία, ζυγίζοντας την ελληνική παρουσία στην Κωνσταντινούπολη και την ανάγκη να υπάρχει μια πιο ομαλή σχέση ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία, πράγμα το οποίο τον οδηγεί σε αντιπαράθεση με αρκετούς εκπροσώπους των προσφύγων και ένα μεγάλο κομμάτι εκείνου που αποκαλέστηκε στη συνέχεια από την επιστήμη προσφυγοπατέρες, δηλαδή τους επαγγελματίες εκπροσώπους των προσφύγων. Τότε μόνο ο προσφυγικός κόσμος αρχίζει να στρέφεται αργά αλλά σταθερά και προς το Λαϊκό Κόμμα και κάποιοι από τους πιο διάσημους επικριτές του Βενιζέλου, όπως ο Κύρκος, γίνονται αργότερα πολιτικοί του Λαϊκού Κόμματος. Η Καθημερινή δυσκολεύεται να ξεφύγει από αυτή την παράδοση όσο ο Βλάχος είναι στο τιμόνι της και όσο η σχέση η στενή με το παλάτι παραμένει, και θα καταφέρει να το κάνει αυτό μόνο μετά το 1974, οπότε λύνεται το πολιτιακό πρόβλημα. Δεν είναι τυχαίο ότι, και γι' αυτό το έχω εδώ, ότι η βιογραφία του Βενιζέλου από το Ίδρυμα Εθνικών Ερευνών και Μελετών Ελευθέριος Βενιζέλος, η περίφημη βιογραφία του Παπαδάκη, εκδίδεται πριν από λίγα χρόνια σε 4 τόμους από την Καθημερινή.